Δεν είναι λίγες οι περιπτώσεις όπου η ψυχολογική πίεση των ανωτέρων, κυρίως στις γυναίκες στην εργασία, μπορεί να προκαλέσει κακή διάθεση, κρίσεις πανικού, αγχώδη διαταραχή. Λοιπόν, η πίεση στη δουλειά είναι κάτι δεδομένο. Πράγματι, και το θεωρούμε και σημαντικό παράγοντα. Σημαντικός είναι συντελεστής μιας αποδοτικής εργασίας. Αν δεν υπάρχει πίεση, σε εισαγωγικά, άγχος, το οποίο να μας κρατάει σε μια εγρήγορση, τότε δεν μπορούμε και να αποδώσουμε. Είναι λοιπόν πάρα πολύ γόνιμο να αισθανόμαστε μια φόρτιση συναισθηματική, ψυχολογική πίεση, όπως λέμε, στο χώρο εργασίας, προκειμένου να μπορούμε να είμαστε αποδοτικοί. Χρειάζεται λοιπόν, δεν είμαστε κατά του να υπάρχει αυτό το συναίσθημα που να μας κρατά σε εγρήγορση. Βέβαια, το πρόβλημα είναι όταν είναι υπερβολικός ο φόρτος και τελικά πότε ο κάθε άνθρωπος μπορεί να καταλάβει ποια είναι η γραμμή, η κόκκινη γραμμή που όταν την αγγίζει πρέπει να σταματά και να ξαναδομείται, να ξαναρχίζει, να ξαναφορτίζει μπαταρίες. Αυτό είναι τώρα το δύσκολο να το συνειδητοποιήσει ο κάθε άνθρωπος. Το άγχος εν μέρει χωρίζεται σε δύο κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία έχει να κάνει με το καλό άγχος, όπου μας κάνει να δημιουργούμε, και η δεύτερη με το κακό άγχος, που μπορεί να επηρεάσει αρνητικά ακόμη και την υγεία μας. Υπάρχει πάντοτε καλό και κακό άγχος και αυτό που οι άνθρωποι φοβούνται, το έχουν μάλλον φτιάξει έτσι σαν ένα μεγάλο μπαμπούλα, σαν ένα θηρίο, το άγχος δεν είναι έτσι, υπάρχουν δύο πλευρές. Υπάρχει το θετικό άγχος, το οποίο μας κινητοποιεί, μας δραστηριοποιεί, γιατί αν ήμασταν και τελείως χαλαροί, δεν θα υπήρχε κάτι να μας κάνει ακόμα καλύτερους, να μας προχωράει. Και υπάρχει φυσικά το αρνητικό, το κακό άγχος, το οποίο είναι αυτό που μας φθείρει, αυτό που μας κρατάει πίσω, που δεν μας αφήνει να προχωρήσουμε, να γίνουμε καλύτεροι και είμαστε καθυλωμένοι λόγω της πολλής πίεσης και πολλές φορές που μας βγάζει και πολλά ψυχοσωματικά, δεν μπορούμε να είμαστε καθόλου παραγωγικοί. Όμως και το καλό και το κακό άγχος μπορούν σε μεγάλη δόση να μας κάνουν κακό. Δηλαδή, ακόμα και αν έχω πολύ λίγο άγχος, δεν με κάνει παραγωγικό. Δηλαδή, αν είμαι πάρα πολύ χαλαρός, πάλι δεν γίνομαι παραγωγικός, όπως και όταν έχω πάρα πολύ άγχος. Και τα δύο, λοιπόν, όταν τα κάνω σε μεγάλο βαθμό, έχουν το ίδιο αποτέλεσμα. Μη παραγωγικότητα, μη δημιουργικότητα. Αυτό που πρέπει να προσέξουν όσοι είναι αγχώδεις στην εργασία τους είναι να ακούν προσεκτικά τους δικούς τους ανθρώπους, όπου συνήθως θα κρούν τον κόδωνα του κινδύνου, καθώς η συμπεριφορά θα έχει αλλάξει. Το πιο σημαντικό είναι να μπορέσω να καταλάβω μέχρι πού φτάνουν τα όρια μου. Αυτό είναι κάτι το οποίο διδάσκεται στον κάθε άνθρωπο μέσω των εμπειριών του, μέσω της καθημερινότητάς του και φυσικά μέσω του κύκλου του, του περιβάλλοντός του, το οποίο είναι εκεί για να του λέει: ξέρεις κάτι, σε βλέπω ότι έχεις αλλάξει. Καλό είναι να ακούμε λίγο τους γύρω μας. Όταν μας βλέπουν ότι δεν λειτουργούμε σωστά πλέον, έχουμε παραπάνω άγχος, είμαστε πιο ευερέθιστοι, θυμώνουμε πιο εύκολα ή κουραζόμαστε πάρα πολύ και έχουμε χαθεί, όπως μας λένε πολλές φορές. Αυτό ίσως είναι ένα σημάδι το οποίο πρέπει να μας δώσει να καταλάβουμε ότι, ξέρεις, μάλλον εδώ πρέπει λίγο να χαλαρώσει. Το ζήτημα είναι όμως ότι όταν μπούμε σε μια διαδικασία του να τρέχουμε ως άνθρωποι, δύσκολα κάνουμε πίσω. Άρα είναι περισσότερο θέμα του ίδιου του ανθρώπου, του ίδιου του ατόμου που βιώνει το άγχος. Πρέπει να ξέρουμε να οριοθετούμε τον εαυτό μας και να βάζουμε τις προτεραιότητες μας σωστά. Η προτεραιότητά μου είναι μόνο να παράγω και να ξεχνάω να ζω. Το θέμα είναι να μπορέσω να τα κάνω παράλληλα. Και θα ζήσω και θα περάσω όμορφα και θα αφιερώσω χρόνο στους δικούς μου αλλά και στον εαυτό μου και από την άλλη πλευρά φυσικά και θα εργαστώ γιατί η εργασία είναι υγεία και με κάνει να γίνομαι πιο δημιουργικός, πιο παραγωγικός και να νιώθω και πιο υγιής.